Τρόφος. Τι είναι ο τρόφος? Βιοπαλαιστής. Ναι. Φτηνοτρόφος, γεωργός. Εσύ να φανταστώ ότι τα πρώτα χρόνια της ζωής σου ήσουν μαζί τους, έπαιρνε στα χωράφια, έπαιρνε στα πρόβατα. Βεβαίως, βεβαίως. Η πρώτη δουλειά που έχω μάθει να κάνω είναι βοσκός. Βοσκός. Έτσι. Έχω μάθει άρμεγα από πολύ μικρό παιδί τα πάντα. Εγώ είμαι πολύ τυχερός που γεννήθηκα από γονείς πολύ αξιοπρεπείς, φιλόξενους, εργατικούς. Προσπαθούσανε για τα παιδιά τους το καλύτερο, αλλά σε αυτό που προσφέρανε τουλάχιστον ήταν να μάθουν στη ζωή τους να είναι αληθινοί και αξιοπρεπείς. Δεν είχαν χρήματα ποτέ. Εγώ από πολύ μικρή ηλικία, από πάρα πολύ από το δημοτικό, δούλευα για να βοηθώ κι εγώ το σπίτι. Τα πρώτα χρήματα τα έβγαλα όταν πήγα και με το Σπύρο, ένα ξαδερφό μου, και μαζέψαμε μανουσάκια. Μανουσάκια. Και... μικρούς σκηνοθέτες. Μανουσάκια. Καταλαβαίνω και το μανουσάκι. Έχει μικρούς σκηνοθέτες. Και τότε ήταν. Τα μανουσάκια τι είναι, δεν ξέρω γι' αυτό. Λουλούδια. Α, μανουσάκια, ναι. Και τότε ήταν η καινούρια οδός, η εθνική οδός που είχαν φτιάξει. Και πάνω σε αυτό και στέκαμε στον δρόμο και τα πουλούσαμε. Τότε βγάλαμε 60 δραχμές. 60 δραχμές τότε και τα μοιραστήκαμε. Μου λένε ότι βρήκανε μανουσάκια. Παρακαλώ, μπορείτε να μου τα δείξετε λίγο? Για να δω λίγο, να δω το μανουσάκι, μέχρι να με το στείλουν τουλάχιστον να δει. Α, είναι ωραία. Πώς αλλιώς λέγονται εδώ, αυτά τα λένε αλλιώς εδώ. Ζουμπούλια. Πώς μανουσάκια, ζουμπούλια, τα ζουμπούλια δεν είναι. Εγώ τι να σου κάνω. Όχι, όχι, εσύ μανουσάκι. Εγώ τα άμαθα μανουσάκια. Τσαγάπης, τσαγάπης, τσαγάπης και τσιλευτεριάς. Τσαγάπης, τσαγάπης, τσαγάπης και τσιλευτεριάς. Τσιλευτεριάς είναι γλυκιά η μάχη. Τ' αγάπης και τσιλευτεριάς είναι γλυκιά η μάχη. Η πληροφορία του μπαμπάς τραγουδούσε ριζίτικα τραγούδια είναι αλήθεια? Ναι. Είναι αλήθεια. Ήταν ένας καλός ριζίτης. Καλός ριζίτης. Δηλαδή ουσιαστικά τον θυμάσαι να είσαστε μαζί στο βουνό με τα πρόβατα ή στο κτήμα και να αρχίσει να τραγουδάει? Έχω πολλές αναμνήσεις. Πολλές αναμνήσεις. Και όταν είμαστε δυο μας, με έχει διδάξει και τα τραγούδια και πολλά πράγματα. Και πολλά. Αλλά και παρές στο σπίτι που γινόταν, γιατί είμαστε μια φιλόξενη οικογένεια. Θα σε ρωτήσω αμέσως μετά, καταρχάς θα σου ζητήσω αν μπορείς τώρα, αν σου φέρω σε δύσκολη θέση, να μου το πεις. Να μου πεις ακαπέλα ένα ριζίτικο τραγούδι, έτσι που σου θυμίζει ή τον μπαμπά σου ή σου θυμίζει αυτά τα χρόνια. Δηλαδή δεν θέλω να σε συγκινήσω, αλλά αν υπάρχει κάποιο τραγούδι που να το αφιερώσουμε στον πατέρα σου που θα μας βλέπει. Πιστεύω ότι κάποιες ψυχές βλέπουν κάποια στιγμή. Θα πούμε. Ωραία. Ό,τι θες. Πες με ένα ριζίτικο. Θωρώ τον κόσμο και διότι τη γη στιανά στενάζω λυπούμονιος ως τινιό. Λεπουμονιός τη νιώτη μου, λεπουμονιός τη νιώτη μου και την πάλι καρδιά μου. Πως θα με φάει, μα πως θα με φάει η μαύρη γης, πως θα με φάει η μαύρη γης. Αράχνιασμε νοσάδις δεν έχω άδισκα, δεν έχω άδισκα.